Το Θανάση, Άγγελος Κραπ και Δημητρίου Engineering. Για να δούμε. Είναι οικογενειακό σάξο, το 157 και το 169. Ας δούμε πρώτα τους χρόνους. Στο δεξί διάδρομο 15-18, ενώ στον αριστερό 15-59. Ο Ανδρέας πού σου λέω, είναι καλό. Καλό το Πατρέα. Είναι μη δύναμη, δεν ακούγεται. 15 ξέρω. Στο δεξί διάδρομο 15-50, ενώ στον αριστερό 15-74. Καλό αυτό το πατάκι. Ρίξου λίγο κοκακόλα, τσίπι, έλα. Βγάλω το πολύ και ρίξου κοκακόλα. Έκανε. Αυτό μας κοροϊδεύει. Αυτός δεν θα τρέξει. Όχι. Και GTR Racing, πολύ ωραία το Fiat. Πολύ ωραία κίνηση για το δεξί διάδρομο. 13-64, πάρα πολύ ωραίος χρόνος, εκτός κατηγορίας φυσικά. 14-12 για τον αριστερό διάδρομο. Ενώ το 147, το CD, το Δημητρίου SRS Service και Kutra CCU Tune, τη χορηγή του. Να δούμε και τους χρόνους. 13-89 για τον αριστερό διάδρομο εκτός κατηγορίας, 14-40 για το δεξί. Το CV. Και ο χρόνος 12-83 στον δεξί διάδρομο, 12-56 στον αριστερό. Όπως καταλαβαίνετε έχουν πέσει χρόνοι. Καφέ. Το 118 είναι ο Ζαφύρης ο Βασίλης, Δάφνης Καλαμάκη, Ρεβόλ, Τσότσορος, Μόρτι. 12-65 για τον Golf. 13-0-25 στον αριστερό διάδρομο. Φωτάρα. Όσο είναι φωτάρα. Αλλά κάτι μοσερικό πάει πιο κάτι. 12-94 για στον αριστερό διάδρομο, 15 ξερό στο δεξί. Κοίτα πως έφυγε μαλάκα, κοίτα έφυγε εδώ. το μπουρδέλο. Πάει. Έφυγες. Έφυγε. 15. 12-15. Όταν με δεις άλλο. Όσο είναι χοντάρα. 16-2. 11-98 και 193 χιλιόμετρα για τον αριστερό διάδρομο και 12-70 για το δεξί. Το μαύρο S2000 με το 78. Πάνε για χρόνο. Πάνω Σωτηρίου Κωνσταντίνος, Οτοτέκνικα και Super Chat. 12-0-0-2. Είναι ο καλύτερος χρόνος στην κατηγορία, όσο πιο χαμηλά στα 12. Δώσε εκεί. Είναι ατμόσφαιρα και αυτό. Χρόνοι 12-40 για το Honda, 12-50 για το... Έφυγε κομμάτια!
Σέλικα έχει πρόβλημα. Το Σέλικα στάζει, παιδιά. Το 74 λοιπόν είναι ο Κούνος ο Χρήστος, φρένα Κούνος και Powertronic. 11-9. 11-99 λοιπόν ο χρόνος του. Πάρα πολύ καλός. Έλα! Όσε! Τέρμα πάει τα υπάρχει. 11-21 λοιπόν για το Honda, 12-69 για τον αριστερό διάδρομο, 217 χιλιόμετρα ταχύτητα εξόδου, πάρα πολύ δυνατό το Honda. Καλύτερα το Honda. Θα πάνε εδώ πέρα, φωνάζουνε. 11-57 για το Honda, 12-12 για το AX, 1-0 λοιπόν στο Ιαπωνία-Γαλλία. Περιμένει τον επόμενο. 11-0-43. Εκπληκτικός χρόνος, 220 χιλιόμετρα έξοδος. Εντάξει, άντε, γεια. Κύλος έφυγε το Integra. Δώσανε και τα δύο εδώ. Κρέμασε Δευτέρα. Τι, κρέμασε 12-78 για το Integra. 13-88, η χρόνη είναι μακριά από τους στόχους τους. ...11-24 για το Honda, 11-0-43 για το Mitsubishi. Πολύ ωραία. Απίστευτο, έφυγε πάρα πολύ δυνατά.